Λοιπόν, καλημέρα Έλληνες πατριώτες, απανταχού της γης. Απευθύνομαι μόνο σε Έλληνες πατριώτες που αγαπάνε την πατρίδα. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, όπως λέγανε και οι παππούδες μας. Άλλη μια παραγγελία από το Τεμού που χρειάζομαι για τα παιδιά και για το σπίτι και για μας. Και ξανά πάλι οι αλήτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι 750 απατεώνες που παίρνουν 25.000 το μήνα, τα έχουν όλα δωρεάν, εισιτήρια δωρεάν, σπίτια δωρεάν, γραφεία δωρεάν, ιδιαιτέρες γραμματείς δωρεάν, συμβούλους δωρεάν, σύμβουλες δωρεάν, έχουν τα πάντα δωρεάν, παίρνουν 25.000 το μήνα, τρώνε με χρυσά κουτάλια κάθε μέρα αστακούς και γαριδομακαρονάδες και η παραγγελία μου είναι έκπτωση από το Τεμού για συγκεκριμένο προϊόν 42 και 52. 42 ευρώ και 52 λεπτά. Και οι χρεώσεις εισαγωγής είναι περισσότερες από την παραγγελία μου. Είναι 44 και 64. Αυτές οι πόρνες, οι πουτάνες, οι 750 πόρνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης το περάσαν αυτό. Το περάσανε σε όλα τα κράτη για να μας κλέβουνε, να μας κοροϊδεύουνε και να κλέβουνε τα τίμια λεφτά μας. 750 πουσταράδες εκλεγμένοι από τη μασονία. 750 πόρνες, 750 πουτάνες, 750 πατσαβούρες, 750 βλαμμένοι και ηλίθιοι άνθρωποι. Πώς είναι δυνατόν να κάνω εγώ παραγγελία 42 ευρώ και 52 ευρώ και να μου στέλνετε άλλα 44 και 64 χρέους εισαγωγής? Πουτάνες πόρνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάρτε πίσω κατευθείαν αυτό το νόμο, γιατί όταν ξυπνήσει ο ευρωπαϊκός λαός θα σας γαμίσουμε την πουτάνα που σας γέννησε. 750 μασονικά τομάρια περάσανε αυτό το νόμο και όλες οι κυβερνήσεις οι μασονικές, οι τρομοκρατικές κυβερνήσεις, η χούντα των συνταγματαρχών των κυβερνήσεων και συγκεκριμένα για την Ελλάδα η χούντα των συνταγματαρχών του Μητσοτάκη, με όλους αυτούς τους αλυταράδες που έχουν θησαυρίσει και έχουν πλουτίσει από το 17, που μπήκανε με ένα βρακί στη Βουλή και με ένα σπίτι το οποίο ήταν κολόσπιτο και ντρεπόντουσαν να μπουν μέσα. Όλα αυτά τα καθάρματα τώρα έχουν από 50 σπίτια ο καθένας. Και οι Έλληνες δεν έχουμε την κεφαλήν κλίνη. Αυτές είναι οι χρεώσεις πάλι. Σας εύχομαι πόρνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ξεκολιάρες, πουτάνες, γαμημένες πουτάνες, που το μόνο που ξέρετε να κάνετε είναι να πηδάτε τις γραμματείες σας, τις γκόμενές σας, να πληρώνουμε για τις γκόμενές σας, να πληρώνουμε για τις πουτάνες που σας συνοδεύουν, να πληρώνουμε για όλα αυτά. Ξεκολιάρες πουτάνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, 750 μασονικά καθάρματα, ισλαμικά καθάρματα που κυβερνούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας εύχομαι όταν ξυπνήσει ο ευρωπαϊκός λαός να σας γαμίσουμε ό,τι έχετε και δεν έχετε, να σέρνεστε σε αλαγούμια σαν το Σαντάμ Χουσέιν. Ξεκολιάρες πουτάνες. Κοινοποίηση του βίντεο αυτού είναι ο θυμός μου, είναι τα χρήματά μου, είναι οι χιλιάδες ώρες μου, οι εκατοντάδες ώρες μου που δουλεύω τίμια για να βγάλω ένα μεροκάματο προς το ζήν και για να ζήσω τα παιδιά μου και για να πάρω 2 πραγματάκια για να καλυτερήσω κάποια πράγματα στα παιδιά μου και σε μένα. Ακούστε 750 πόρνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλάξτε κατευθείαν τον νόμο, γιατί μόλις ο ευρωπαϊκός λαός ξυπνήσει, όχι θα ψάχνετε λαγούμια, θα έχετε το θάνατο του Τσαουσέσκου. Ξεκολιάρες πόρνες. 750 πόρνες με 25.000 μισθό το μήνα ο καθένας, και όταν δεν ξαναεκλεγούν, άκου να δεις οι πουτάνες τι νόμο έχουν περάσει. Για τα επόμενα 2 χρόνια θα ξαναπληρώνονται οι πουτάνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτές που δεν βγήκανε. Γαμώ την πουτάνα σας, γαμώ το σπίτι που σας γέννησε, γαμώ την σαπίλα σας, την πουτάνα την αλαζονία σας και ό,τι σκατά έχετε, ό,τι πιάνετε να γίνετε καρκίνος πουσταράδες.
ό,τι αγγίζετε και ό,τι σκέφτεστε, αυτά τα χρήματα που μας κλέβετε από εμάς, να τα φάτε σε φάρμακα και σε καρκίνο σύντομα. Ξεκοϊάρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Γεια!